most sacred place in the Orthodox world, and Esfig Menu sees itself as the ultimate bastion of the faith. The monks claim they're being persecuted by the head of the Orthodox Church, Patriarch Bartholomew, because of an ideological disagreement. They oppose his efforts to heal a 1,000-year-old rift with Roman Catholics. Some people think that we are dogmatic and fanatic. This is not dogmatism, but it is just doctrine, belief. We think that we have the right. We don't disturb anyone for this belief. The patriarch is demanding that Abbot Methodius and his followers leave the monastery and hand it over to a newly created order which toes the official line. Patriarch officials say the government in Athens is obliged by the Greek constitution to expel the rebel monks because they are an illegal breakaway faction. If these tactics against our monastery triumph, in the future, whoever displeases the authorities will be driven out, and the spirit of Mount Athos will be lost. This year's olive harvest will be crucial, as the monks say the state of siege has been tightened. They claim they've been stopped from buying food supplies in Mount Athos' main town and threatened with arrest, although the Patriarchate denies using aggressive tactics. The monks have been to Greece's highest court to try to get the eviction order overturned, but the court ruled that it didn't have jurisdiction and that power remained with the Patriarch in Istanbul. Since that judgment was made, the Holy Council of Mount Athos has tried to block Esfig Menu's access to the outside world by asking the Coast Guard to intercept the monks' three small boats. When we became monks, we promised to God we are going to serve him and we are going to devote our lives up to death to him. So we are ready to keep this promise. The monks do have one legal option left. They could appeal to the European Court of Human Rights, but they've decided not to, preferring instead to rely on the power of prayer. Malcolm Brabant, BBC News, Mount Athos. Χτύπησε στο χέρι! Το χέρι είναι πίστηκε. Άμα θέλετε βγαίνω και βγαίνω έτσι και σας το δείχνω. Προσέξτε καλά! Γαβριήλ, έχω κολλήσει τα μούτρα μου στην πόρτα! Αν νομίζετε ότι μπορεί να τη σπάσει, σπάστε να! Τεύονται ανώλο την προστασία της ζωής σας, της ζωής μας, όλων και τη ζωή τους. Αυτό θέλω. Αυτή τη στιγμή ξέρετε γιατί. Γιατί είμαι μικρός, λίγος. Και αυτά κλείνω. Πρέπει να λέγονται από αυτήν. Αυτή τη στιγμή εδώ. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ. Εδώ. Έχω μικρή δύναμη κύριε να σας προστατεύσω. Μα δεν το καταλαβαίνετε. Γίνεται ένα έγκλημα. Γίνεται μια δολοφονία. Γίνεται μια κάτι. Σκοτωθείτε και θα καλέσετε την αμοιβολή. Θα το δείτε. Πού τα όπλα σου. Θα προσπαθήσω. Voglio assicurare a ciascuno di voi che per giungere alla meta sospirata della piena unità, la Chiesa Cattolica non intende imporre alcuna esigenza, se non quella della professione della fede comune
e che siamo pronti a cercare insieme, alla luce dell'insegnamento della scrittura e dell'esperienza del primo millennio, le modalità con le quali garantire la necessaria unità della Chiesa nelle attuali circostanze. L'unica cosa che la Chiesa Cattolica desidera e che io ricerco come Vescovo di Roma, la Chiesa che presiede nella carità, è la comunione con le Chiese ortodosse. Con queste forti parole, pronunciate al termine della Divina Liturgia celebrata dal Patriarca Ecumenico Bartolomeo I a Istanbul, Papa Francesco ha voluto compiere un nuovo passo nel cammino verso l'unità tra la Chiesa Cattolica e le Chiese Ortodosse. Nel giorno della festa di Sant'Andrea Apostolo, primo dei chiamati da Gesù, fratello di San Pietro e fondatore della Chiesa di Costantinopoli, il Papa ha recitato il Padre Nostro in latino durante la Divina Liturgia e nel suo discorso ha ricordato il decreto conciliare Unitatis Redintegratio, promulgato proprio 50 anni fa. In quel documento la Chiesa Cattolica riconosce che le Chiese Ortodosse hanno veri sacramenti e soprattutto il sacerdozio e l'Eucaristia e l'importanza di conservare e sostenere il loro ricchissimo patrimonio non solo per quello che riguarda le tradizioni liturgiche e spirituali ma anche le discipline canoniche che regolano la vita di tali Chiese. Papa Francesco ha poi sottolineato che questi incontri tra persone e questi scambi di abbracci di pace sono dimensioni essenziali del cammino verso la piena comunione e precedono e accompagnano il dialogo teologico. Prima di lui, Bartolomeo I, nel suo discorso, aveva chiamato Francesco araldo dell'amore, della pace e della riconciliazione, capace di offrire ai fratelli ortodossi la speranza che l'avvicinamento tra le due chiese continuerà, riconoscendo nel corpo della Chiesa un primato di amore, di onore e servizio nel quadro della sinodalità. Quindi il Patriarca aveva ricordato che l'unità tra i cristiani si attua purtroppo in alcune regioni attraverso il martirio. Alla conclusione della liturgia, Bartolomeo e Francesco si sono affacciati dal balcone del Palazzo Patriarcale impartendo la benedizione e abbracciandosi. Quindi hanno raggiunto la Sala del Trono per la lettura e la firma della dichiarazione congiunta. Nel testo si sottolinea che esiste anche un ecumenismo della sofferenza, ma la situazione dei cristiani e di chi soffre in Medio Oriente, oltre alla preghiera, richiede una risposta appropriata da parte della comunità internazionale. Resta fondamentale la prosecuzione del dialogo teologico promosso dalla Commissione Mista Internazionale, istituita esattamente 35 anni fa, e la promozione di un dialogo costruttivo con l'Islam. Frații mincinoși sunt cei mai mari vrăjmași ai Ortodoxiei. Cei mai mari vrăjmași ai Ortodoxiei sunt frații mincinoși, adică toți creștinii apostați. Aceștia sunt preoții, arhierei, călugării și toți creștinii ecumeniști care propovăduiesc ecumenismul cu fapta, adică recunoscându-l pe episcopul lor eretic ca fiind binecredincios. Acești creștini apostați sunt unelte perfecte în mâna satanei care sunt folosite pentru a-i pierde pe creștini. Pericolul vine de la frații cei mincinoși,
care sunt dușmani ascunși, cu atât mai periculoși, cu cât cred că ei sunt frați curați. Predică și ei ortodoxia, dar oarecum schimbată și prefăcută după placul lumii acesteia și al stăpânitorului acestei lumi. Predica lor e ca o hrană prielnică, care a început să se strice și în loc să hrănească, o trăvește pe cei care o mănâncă. Ei aduc tulburare rândul creștinilor. Aceștia sunt ispita cea mare a neamului celui de pe urmă. Despre ei a profețit Domnul că vor fi în veacul cel de apoi. Mulți vor veni într-un numele meu și pe mulți vor înșela. Vorbesc și frații mincinoși de sfânta și prea dulce ortodoxie, de dragoste, de curăție pentru fapta cea bună, de smerenie și de virtute și ajută obștile creștinești. Cât este de greu pentru ortodoxii cei curați și simpli să înțeleagă pe cine au înaintea lor. Cât este de ușor să fie atrași de ideile lor cele filozofice și să-i creadă. Dacă răscolește cineva adânc în sufletele acestor oameni, va găsi nu dragostea cea fierbinte pentru Dumnezeu, ci închinarea unui idol care se numește om. Faptul că monahii atoniți îl recunosc pe Patriarhul Constantinopolului ca fiind bine credincios, aceasta este, în fapt, închinare la idolul numit om. Hristos Domnul ne poruncește de omul eretic. După prima și a doua mustrare, depărtează-te! Așadar, unde este aici ascultarea călugărilor atoniți față de Hristos Dumnezeu? Așadar, unde este aici ascultarea călugărilor atoniți față de Hristos Dumnezeu? Dacă răscolește cineva adânc în sufletele acestor oameni, fie ei și călugări atoniți, va găsi nu dragostea cea fierbinte pentru Dumnezeu, căci ar fi făcut ascultare de Dumnezeu, ci închinarea unui idol care se numește om. Creștinii care vor crede sincer în sfânta și dumnezeiasca Evanghelie știu că Hristos Domnul ne învață și ne poruncește totodată să luăm aminte doar la faptele acestora. Așadar, nu laudele răsunătoare ale lumii oarbe mărturisesc cine sunt călugării atoniți, nu vorbele lor dulci și mieroase, nu zâmbetul lor fățarnic, nu prietenia lor vicleană care are ca scop doar să vă mai stoarcă de ceva bănuți. Doar faptele lor mărturisesc despre ei, atât. Iată ce ne învață Sfântul Ignatie Briancianinov. Păziți-vă, îndeamnă Domnul, de prorocii mincinoși care vin la voi în haine de oi, iar pe din lăuntru sunt lupi răpitori. După roadele lor îi veți cunoaște pe ei. Domnul poruncește să avem în privința lor o deosebită luare aminte, o deosebită fereală. Prorocii mincinoși se cunosc după roadele lor, după viața lor, după faptele lor, după urmările lucrărilor. Nu te lăsa atras de vorbirea meșteșugită și cuvintele frumoase ale fățarnicilor, de glasul lor lin, ce pare semn al blândeții, al smereniei și dragostei.
Nu te lăsa atras de zâmbetul lor dulce care le joacă pe buze și pe față, de prietenia și bunăvoința care le strălucesc în ochi. Nu te lăsa înșelat de zvonurile despre sine pe care ei le răspândesc cu iscusință printre oameni, de încuviințările, de laudele, de numele răsunătoare cu care îi mărește lumea. Ia aminte la roadele lor. Așadar, după faptele lor îi veți cunoaște. Χριστός Ανέστη από τον Άγιο Νικόλαο της Καψάλας, εδώ σε αυτό το χώρο που έζησε από το 1794 έως το 1805 Όσιος Νικόδημος ο Αγιορείτης και έγραψε τα πιο πολλά του έργα. Αργότερα χτίστηκε αυτό το εκκλησάκι εις μνήμη του Αγίου Νικολάου. Ήταν και το όνομα του Οσίου από την Άξο, Νικόλαος Καλυβούρσης το όνομά του. Κάνω μία απάντηση σε κάποιους αδελφούς που μου ζήτησαν για το τι λέει το Άγιον Όρος για τα σύγχρονα γεγονότα, τον κορονοϊό και το κλείσιμο του ναού. Απλώς σας διαβάζω μια επιστολή. Έχει τίτλο «Κορονοϊός και Οικουμενισμός». Ο χριστιανός που νοσεί από σωματικές αρρώστιες, όταν μετανοεί ωφελείται ψυχικός. Όταν υπάρχει μεταδοτική νόσος, οι άνθρωποι φεύγουν τα αίτια, απομακρύνονται από τους ασθενείς για να μην αρρωστήσουν. Μέρημνα μόνο για τη σωματική υγεία και όχι για την ψυχική μας υγεία. Η πανδημία της πανερέσεως του οικουμενισμού μολύνει τους χριστιανούς, τους αρρωσταίνει και έρχεται εις αυτούς πνευματικός θάνατος, δηλαδή τους χωρίζει από τον Θεό. Η Αγία Γραφή, οι ιεροί κανόνες, όλη η πατερική παράδοση μας διδάσκουν τι είναι αίρεσης και γιατί δεν πρέπει να κοινωνούμε με τους αιρετικούς και να τους μνημονεύουμε. Και πώς γίνεται αυτή η θεραπεία? Ο οικουμενισμός είναι η αντίχριστη διδασκαλία που λέγει ότι υπάρχουν πολλοί δρόμοι σωτηρίας χωρίς τον Χριστό, ότι όλες οι θρησκείες οδηγούν εις τον ίδιο Θεό. Μόνο ο Χριστός είναι ο σωτήρ, ο ιατρός, ο αληθινός Θεός και η Ορθοδοξία είναι η αλήθεια. Ο Άγιος Χριστός όμως λέει «Δεν ωφελεί τίποτα ορθός βίος», δηλαδή να πράττουμε τις θείες οντελές, όταν πιστεύουμε εις διεστραμμένα κακόδοξα δόγματα. Ένα τέτοιο αντιπατερικό διεστραμμένο κακόδοξο δόγμα είναι η υπακοή σε επισκόπους που πράττουν και διδάσκουν αντίθετα με την ορθόδοξη παράδοση. Οι Άγιοι μας λέγουν να φεύγουμε την κοινωνία τέτοιων ψευδοποιημένων, διότι θα οδηγηθούμε μαζί τους εις την αιώνια κόλαση. Η πίστης είναι, λέει ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, το μεταφορικόν μέσον εις των Θεών, τα δε έργα αγάπης, τήρηση των εντολών του Ευαγγελίου, είναι η οδός. Ετοιμάζομαι λοιπόν τις αποσκευές μας μόνο και όχι το εισιτήριο για τη Βασιλεία των Ουρανών? Οι οικουμενιστές διδάσκουν ότι όποιος δεν τους μνημονεύει είναι εκτός Εκκλησίας. Οι Άγιοι λέγουν ότι όποιος δεν είναι της αληθείας δεν είναι της Εκκλησίας. Οι ιεροί κανόνες του Πυδαλίου είναι το Ευαγγέλιο μετά τα Ευαγγέλια, κατά τον Όσιο Νικόδημο τον Αγιορείτη, και απαγορεύουν την κοινωνία με τους ακοινωνήτους οικουμενιστάς. Αγιορείτες τώρα ηγούμενοι, όπως προημερών ο ηγούμενος της Αγίου Παύλου του Αγίου Όρους, να παρακαλούν τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο και την κυβέρνηση να ανοίξουν τους ναούς και τις εκκλησίες. Για την αιτία όμως του κακού δεν αναφέρονται, σιωπούν. Οι ίδιοι δέχονται την ψευδοσύνοδο της Κρήτης του Κολυμπαρίου το 2016, τη σχισματική εκκλησία της Ουκρανίας, μνημονεύουν τον πανερεσιάρχη Βαρθολομαίο ως Ορθόδοξο. Ο Μέγας Αθανάσιος δεν επέτρεπε στους Ορθοδόξους να εκκλησιάζονται στους ναούς των Αριανών, γιατί θα οδηγηθούν στην αιώνια κόλαση. Και ο Μέγας Βασίλειος ονομάζει τους ναούς των κακοδόξων των αιρετικών διδασκαλία σχολεία ασεβίας. Οι οικουμενιστές διδάσκουν πως δεν μολυνόμεθα, δεν έχουμε δηλαδή ψυχική βλάβη, όταν ακολουθούμε, δηλαδή έχουμε κοινωνία με τέτοιους ψευδοποιημένες που διδάσκουν ανορθόδοξα. Αντιθέτως, οι Άγιοι μας λέγουν ότι έχει μολυσμό αυτή η κοινωνία.
Μολυσμός, λέει ο Μέγας Βασίλειος, σημαίνει σκοτισμός ψυχής. Ιδού που φτάσαμε. Πατριάρχες να δίδουν δώρο σε μοανθανούς το Άγιο, συσσαγωγικά, το Άγιο Κοράνιο. Να διδάσκουν με τη σφραγίδα της ληστρικής συνόδου της Κρήτης, του Κολυμπαρίου, ότι οι αιρετικοί ανήκουν στην Εκκλησία του Χριστού, ο της σκοτισμός. Να αναγνωρίζουν το πρωτίον του Πάπα και να τον μνημονεύουν συμπροσευχόμενοι με αυτόν, της σκοτισμός. Να μετέχει κανείς στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, προδίδοντας έτσι την Ορθοδοξία. Ο προφήτης Ισαΐας γράφει «Ουέ οι λέγοντες το σκότος φως, ουέ οι λέγοντες το πικρόν γλυκί και το ψεύδος αλήθεια». Ο τι σκοτισμός. Αναγνωρίζουν οι οικουμενιστές τους αιρετικούς μονοφυσίτες ως ανατολικές εκκλησίες με αιροσύνη και μυστήρια συλλειτουργούντες μαζί τους. Οι αιρετικοί δεν έχουν ταπείνωση, γράφει ο Άγιος Ιγνάτιος ο Μπρατζενίνοφ. Ταπείνωση είναι κατά τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, επίγνωσης αληθείας. Το φως των θείων εντολών μη έχοντες και την πηξίδα των ιερών κανόνων, όντως οι οικουμενιστές τυφλοί οδηγούν στην απώλεια του ποιμιό τους. Δεν τηρούν εν καιρό αιρέσεως την αποτύχηση, δεν έχουν αγάπη. Ο Άγιος Μάξιμος ομολογητής λέγει ότι η αγάπη χωρίς αλήθεια είναι μισανθρωπία. Μισάνθρωποι λοιπόν οι αγαπολόγοι οικουμενιστές, έχοντες αντιπατερικό φρόνημα, είναι ρυπαροί ψυχικώς. Οι αρετές τους, επειδή δεν γεννιόνται από την Ορθόδοξο πίστη, λέει ο Άγιος Μάξιμος, ενώπιον των ανθρώπων φαίνονται μεν καλές, όμως δεν αμείβονται από το Θεόν εις τη βασιλεία του, μόνο εις την ζωήν αυτήν. Γίνονται αιτία κολάσεως αιωνίων εις όσους ακολουθούν τέτοιους ψευδοδιδασκάλους λυκοποιημένας. Το Άγιον Όρος σήμερα δεν είναι φάρος Ορθοδοξίας. Επικρατεί η ένοχο σιωπή, μνημόσυνο των αιρετικών, πατριαρχών από Αθηναγόρου, Δημητρίου και ως μην πατριάρχου Βαρθολομαίου. Γίνεται πληνθοποιία Αιγύπτου. Με τα χρήματα των αιρετικών της Δύσεως, οικοδομήσεις, αυτοκινητόδρομοι, εμπόριο, φιλοξενία και ξαναγήσεις πλουσίων προσκυνητών, φίλοι με τους εχθρούς της Παναγίας μας, η οποία είπε τότε «Έρχονται οι εχθροί του Υιού μου και εμού», τους Λατινόφρονες και τον Ιωάννη τον Βέκο, τον Πατριάρχη. Ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός του Λατινόφρονος, όπως γράφει ο ίδιος στη Διαθήκη του, δεν ήθελε να έρθουν στην κηδεία του. Εορτάζει το Άγιον Όρος τους ομολογητάς Αγίους και πράττει τα αντίθετα. Όντως σκοτισμός. Κυρία σχατολογική, χρόνια αποστασίας των χριστιανών, που οι εκλεκτοί θα πλανηθούν. Οι ποιμένες, επίσκοποι και πνευματικοί, έγιναν λύκοι. Η Εκκλησία του Χριστού φεύγει στην έρημο, στις κατακόμβες, σε ιδιωτικές κρυφές συνάξεις διοκομμένων χριστιανών, ετοιμάζουσα τους χριστιανούς δια το μαρτύριο. Οι αληθινοί πιστοί δεν έχουν κοινωνία με την κρατούσα θεσμική Εκκλησία της Ελλάδος ή και των άλλων Ορθοδόξων κρατών, ούτε με τους αιρετικούς του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Χλεβάζονται μεν, διώκονται, υπομένουν, χαίρουν ότι πάσχουν δια των Χριστών. Καυχόνται ότι είναι έξω, μακράν της Εκκλησίας των πονηρευωμένων αιρετικών οικουμενιστών. Και όσο απομακρύνονται από τα λεγόμενα Ορθόδοξα Ρωμαϊκά Πατριαρχία και τις τοπικές Εκκλησίες, τόσο εγγίζουν στο Χριστόν και στους Αγίους. Ευρίσκουν τους αποτυχισμένους ιερείς και πιστούς και συναθλούν τη καλή ομολογία της πίστεως και της αγάπης του Τριαδικού Θεού. Είναι εντός της κυβωτού των Ορθοδόξων ομολογητών πιστών και όχι με το υποβρύχιο πλήθος που πνίγονται στον κατακλυσμό του οικουμενισμού, του σιωνισμού και της παγκοσμιοποιήσεως. Δύο δρόμοι υπάρχουν, λέγει ο Μακαρίτης ο γεροντάς μου Σάββας. Του ιερομάρτυρας Κοσμάτου πρώτου του ομολογητού του Αγιορείτου και των τυμπανιαίων της Ιεράς Μονής Λαύρας, οι οποίοι συλλειτούργησαν με τους Λατινόφρονας. Αγιορείτες, σε εισαγωγικά, αγιορείτες λοιπόν, να διώκουν αγιορείτας μοναχούς που αντιδρούν στην προδοσία της πίστεως και δεν μνημονεύουν τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο και τους λειτουργούς του. Θέλουν ηγουμενικές και γεροντικές καθέδρες και να προβάλλονται ως Ορθόδοξοι. Δόξαν παραλλήλων λαμβάνοντες. Θέσεις όμως και δόξα και ομολογία δεν συμβιβάζονται. Τους διαψεύδουν οι ομολογητές Άγιοι. Και ο λαός λέει, ο σκύλος χορτάτος και το ψωμί ολόκληρο δεν γίνεται. Την προδοσία της πίστεως ακολούθησαν και ακολουθούν πάντα εθνικές καταστροφές. Ο τι σκοτισμός των αγιοριτών γερόντων που να διδάσκουν ότι χωρίς τη μνημόνευση του Επισκόπου στη Θεία Λειτουργία, κι ας είναι οικουμενιστές, δεν αγιάζονται τα μυστήρια.
ούτε η προσευχή, λέει, των εκκλησιαζομένων αν έρχεται εις τον Θεό, χωρίς τη μνημόνευση του Επισκόπου. Ο τι σκοτισμός. Αγιορείτες μοναχοί να έχουν πρότυπα υπακοής εις οικουμενιστάς και ομολογία πίστεως τους νεοφανείς Αγίους, δικαιολογούμενοι για την κατάκριτη συνοδοιπορία τους με τους αιρετικούς, λέγοντας ότι αφού οι σύγχρονοι Άγιοι δεν διέκοψαν επικοινωνία με τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο και τον συναυτό, ομοιούς του, εμείς θα εξακολουθούμε να τους μνημονεύουμε. Αγιώτα, κατατάξει τα τελευταία έτη από τον αρχηγό της Ορθοδοξίας, τον νέο Πάπα του Φαναρίου, ανθρώπων που εγκομίαζαν και εμνημόνευαν τους οικουμενιστάς. Εδίδασκον αυτοί οι νεοφανείς Άγιοι ότι όποιος διακόπτει την κοινωνία με επισκόπους και πατριάρχες και δεν μνημονεύει αυτούς, είναι εκτός εκκλησίας. Ούτε τους τάφους τους ανοίγουν και συνεχώς προβάλλουν την αγιότητά τους επειδή θαυματουργούν. Όμως το Ευαγγέλιο γράφει ότι και κάποιοι και θαύματα θα επιτελούν και ως προδότες της πίστεως θα κατακριθούν. Ο Μέγας Αθανάσιος, απαντώντας στο ερώτημα πώς γίνεται αριανός να θαυματουργεί, απαντά: «Ως προς μεν την πίστη είναι αιρετικός, δια το ότι είναι ελεήμων και άλλας αγαθοεργίας τελεί, ο Θεός τον πληρώνει σε αυτή τη ζωή με θαυματουργικό και προορατικό χάρισμα και μετά το θάνατό του θα ακούσει από τον Κύριον ότι ό,τι σου χρωστούσα το έλαβε σε αυτή τη ζωή. Ως αμετανόητος αιρετικός πορεύει στο πύρ το εξώτερον. Ο αληθινός χριστιανός είναι οίκος Θεού», λέει ο Άγιος Αναστάσιος ο Σιναίτης, «οικοδομημένος, συνιστάμενος με ορθά δόγματα αληθείας και έργα ευσεβίας», δηλαδή τηρείς των εντολών του Ευαγγελίου. Οι οικουμενιστές διδάσκουν δόγματα ψεύδους, ότι οι ιεροί κανόνες είναι εντολές μίσους, ότι οι Άγιοι που αναθεμάτισαν τους παπικούς, και ποιοι, δηλαδή ο Άγιος Φώτιος, Άγιος Παλαμάς, Μάρκος Ευγενικός, Άγιος Κοσμάς, ο Ετωλός και οι άλλοι, έπεσαν θύματα, ακούετε, έπεσαν θύματα του διαβόλου, έτσι λέγει ο Βαρθολομαίος. Και ότι οι αιρετικοί είναι αδελφοί μας κλπ. Κλπ. Οι ιεράρχες της Ελλαδικής Εκκλησίας έκλεισαν τους ναούς, υπακούοντες εις το άθεον σύστημα και όχι στο Χριστό. Μισθωτοί γάρ ποιμένες. Οδηγούν το ποιμνιό τους εις την απώλεια. Η ολιγοπιστία γεννά δειλία και φυλαυτία που οδηγεί εις τη θηριωδία και εις το δαιμονισμό. Αλλά ένας και η αλήθεια είναι η πλειονότης. Δεν είναι της Εκκλησίας του Χριστού οικουμενιστές. Ας κακοπαθήσουν αδελφοί μου δια τον Αναστάντα Κύριό μας καιρός επιστροφής εις την αποτύχηση μακράν των προδοτών κληρικών βαϊοφορούντες έργα αγάπης εν οδό κρυμάτων θεοτοκοδρομίας και θυσίας μαρτυρίου συνειδήσεως. Αλληλούια, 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 Χριστό το Αναστάντη. Ο Θεός με θυμών. Αμήν, αμήν γέννητο.